Κριτική νηστεία στα Θεόπουλα. Βάζουμε να βράσει το νερό με την κανέλα και τα γαρίφαλα. Ρίχνουμε το αρωματισμένο νερό στις σταφίδες, σουρώνοντας την κανέλα και τα γαρίφαλα. Τις αφήνουμε μέσα στο νερό να μουλιάσουν για 5 λεπτά. Στο μίξερ βάζουμε τη ζάχαρη και το ελαιόλαδο. Προσθέτουμε την τριμμένη κανέλα και το τριμμένο γαρίφαλο. Βάζουμε και το ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Και τα χτυπάμε όλα μαζί πολύ καλά. Στο ίδιο μίξερ προσθέτουμε το αρωματισμένο νερό και τις σταφίδες. Στο μείγμα με το λάδι βάζουμε το μείγμα με τις σταφίδες. Στο χυμό πορτοκάλι προσθέτουμε τη σόδα και ανακατεύουμε μέχρι να φρίσει. Μόλις αφρίσει το ρίχνουμε στον μπολ με το υπόλοιπο μείγμα. Σταδιακά προσθέτουμε το αλεύρι και ανακατεύουμε το μείγμα. Αδειάζουμε το μείγμα σε ταψί καλυμμένο με λαδόκουρο. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς στον αέρα για 1 ώρα. Εξαιρετικό.